Είδαμε να είσαι πάρα πολύ σκληρός με ένα δημοσίευμα που σε έχουν γράψει από γνωστών περιοδικών. Γιατί είχες αυτή την αντίδραση? Γιατί ήταν άδικο, κακοπροαίρετο. Τι εννοείται, δηλαδή ήταν εσκεμμένο, δόθηκε εν οδηγία να γραφτεί? Έχω την αίσθηση ότι έτσι έκοψε σκελέτο. Ναι. Ναι, οδηγία αποκλείται να το δω. Μιλήσατε με τον δημοσιογράφο? Όχι, ούτε πρόκειται να μιλήσω. Ό,τι είχα να πω, το είπα στο Facebook μου. Ούτε σε σελίδες, ούτε δεξιά, ούτε αριστερά. Σας εκνεύρισε τι ακριβώς, ότι σας έγραψε ότι έχετε χαμηλά νούμερα τηλεθέασης ή ο τρόπος που εγγράφτηκε το κείμενο, που όντως ήταν πολύ επιθετικό? Όπως το είπες, ήταν όντως επιθετικό. Έγραφε ανακρίβειες, αναλήθειες. Όταν είσαι τηλεκριτικός και θες να κάνεις κριτική, ρωτώ εσένα που είσαι στην τηλεόραση, ποιο κανάλι αποφασίζει τι θα κόψει και τι θα ανεβάσει την επόμενη σεζόν από το Γενάρη? Εάν μου βρεις στον κόσμο κανάλι που κάνει και τηλεκριτικός υποτίθεται που είναι η δουλειά του και οφείλει να τα γνωρίζει, έχει την αίσθηση ότι ένα κανάλι θα αποφασίσει τι θα κάνει του χρόνου από τον Γενάρη, εγώ να πάω σπίτι μου και αυτός να συνεχίσει να κάνει τηλεκριτική. Σε αντίθετη περίπτωση, να πάει αυτό σπίτι του και να συνεχίσει να κάνει τηλεόραση. Σε αγχώνουν τα χαμηλά τη νούμερα τηλεθέασης? Καθόλου. Καθόλου, γιατί πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό που κάνω. Πιστεύω ότι είναι μια εξαιρετική εκπομπή. Πραγματικά τη θεωρώ εξαιρετική, έστω και αν γράφει 0,0. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Δείτε σε λίγο